Πριν από πολλούς αιώνες, αυτό το νησί ήταν γνωστό για το πλούσιο φυσικό περιβάλλον του. Το αποκαλούσαν η Πράσινη Κύπρος. Γι' αυτό, ξεκινώντας και εμείς από σήμερα, βήμα προς βήμα, μία ομάδα εθελοντών θα αποκαταστήσει τα δάση που καταστράφηκαν, έτσι ώστε η Πράσινη Κύπρος να ζωντανέψει και πάλι. Εξοπλισμένοι με φτιάρια, αξίνες και ψαλίδια, όλοι αυτοί που είναι πρόθυμοι να υποστηρίξουν την πρωτοβουλία συγκεντρώθηκαν στο χώρο της δεντροφύτευσης. Οι εκπρόσωποι του τμήματος δασών έδωσαν λεπτομερείς οδηγίες για το πώς πρέπει να φυτευτούν τα δέντρα σωστά. We press a little bit, very careful, not too much, okay? We tear the container, the plastic container from both sides. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να κλαδευτούν οι ρίζες του δεντριλίου και να σκαφτεί ένας λάκκος. Μετά από αυτό τοποθετούμε στο λάκκο το μελλοντικό μας δέντρο, το καλύπτουμε με χώμα και έπειτα σκάβουμε γύρω-γύρω μια μικρή λεκάνη για να βοηθά στην απορρόφηση νερού. We're the ones who are extracting the trees, deforesting them, so if we don't help plant them back, then what is the world gonna come to? I have a great interest in the environment, and I feel like it's really our duty as humans to be protecting it, making sure that whatever we exploit from the environment, we have to return at the same time. Οι μαθητές του ιδιωτικού αγγλικού σχολείου Heritage έλαβαν επίσης μέρος στην εκστρατεία. Η δασκάλα γεωγραφίας αποφάσισε να διοργανώσει ένα μάθημα για τα παιδιά έξω στον αέρα, για να τους δείξει επιτόπου τη σημασία πρασινίσματος της Κύπρου. I think it's extremely important because if they learn when they're young, they grow up wanting to do these things and then they will teach other people in the future. Αυτή η εκστρατεία αποτελεί το πρώτο μόνο βήμα του έργου Green Cyprus Com. Δεν αρκεί μόνο να φυτέψουμε ένα δέντρο, αλλά θα πρέπει να αναλάβουμε και τη φροντίδα του για πολλά χρόνια, έτσι ώστε να καλλιεργηθεί σωστά και να μεγαλώσει. Η Κύπρος συγκαταλέγεται μέσα στις χώρες εκείνες που τα επόμενα 100 χρόνια, αν δεν επέλθει σημαντική αλλαγή όσον αφορά την υπερθέρμανση του πλανήτη, η κλιματική αλλαγή θα ερημοποιήσει την Κύπρο. Θα γίνει μια έρημος. Συνεπώς, το να φροντίζουμε το πράσινο, βοηθούμε σε αυτήν την. Μπορεί να είναι ένα μικρό στόχος, αλλά έστω μπορούμε να συμβάλλουμε σε ένα μικρό ποσοστό σαν αντίποδα σε αυτό που λέγεται κλιματική αλλαγή. Το πρόβλημα διατήρησης δασών αποτελεί ένα σοβαρό εθνικό ζήτημα. Μόνο πέρσι οι πυρκαγιές κατέστρεψαν περισσότερα από 20 τετραγωνικά χιλιόμετρα δασών. Τότε η Κύπρος χρειάστηκε περίπου 2 εβδομάδες και την υποστήριξη ακόμα 3 χωρών για να πάρει από έλεγχο τη φωτιά. Η Κύπρος έχει ξηρό κλίμα και ιδιαίτερα το καλοκαίρι εξαφανίζεται σχεδόν όλο το πράσινο. Και φυσικά για τα δέντρα ο καιρός αυτός είναι πολύ σκληρός. Για να το προστατέψουμε λοιπόν, θα πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τη σημασία αυτής της εκστρατείας και όλοι μας μπορούμε να βοηθήσουμε. Την εκστρατεία υποστήριξε επίσης η αρχιτέκτονας και γλύπτης του έργου Cyprus Land, Σβετλάνα Πετρατσικόβα. Στο μεσαιωνικό μοντέλο της Κύπρου, το οποίο δημιούργησε η Σβετλάνα, μπορούμε να δούμε την αρχική μορφή του νησιού, το οποίο κατά τα 70% καλύπτωταν με δάση. Εμπνευσμένη από την ιδέα αναβίωσης της δασικής χλωρίδας, μέρος των εισόδων από τις πωλήσεις εισιτηρίων για το Cyprus Land θα δωρηθούν στην κίνηση. Στο μεσαιωνικό περίοδο, στην Κύπρο ήταν 70% δάσος. Μετά που άλλαξε ο καιρός και άλλαξε η κλιματική κατάσταση του νησιού, έγινε πολλές αλλαγές και τώρα είναι μόνο 30%. Περισσότερες πληροφορίες για την οργάνωση και για το πώς μπορεί κάποιος να γίνει εθελοντής του κινήματος είναι διαθέσιμες στην ιστοσελίδα greencyprus.com. So our main goal is first goal is to plant as much trees as we can, and the second goal is to bring as much people as we can to do this, because it's fast to plant the trees. It's fast. But you need to be physically prepared, so you need to be strong to do this. So we need a lot of people, and of course we need support as donations, and we need companies who would provide these donations. Σε αυτό το σημείο, οι συμμετέχοντες έθεσαν το πρώτο λίθο στο θεμέλιο αυτού του μεγάλου έργου. Στις αρχές Μαρτίου, σύμφωνα με το σχέδιο των διοργανωτών, θα φυτευτούν τουλάχιστον 1.000 δέντρα και πριν από το τέλος του έτους θα φυτευτούν συνολικά περίπου 20.000.
Όλα αυτά τα δέντρα φυτεύτηκαν χάρη στις προσπάθειες απλών κατοίκων του νησιού, οι οποίοι δεν είναι αδιάφοροι για την τύχη της Κύπρου. Και όπως βλέπετε, δεν είναι κάτι το δύσκολο. Έχοντας στα χέρια τους ένα φτιάρι και ένα δεντρίλιο, μπορούμε όλοι μας να συμβάλλουμε στο πρασίνισμα της Κύπρου. Όλγα Ξινάρη, Ραμάν Μπετσκόφ, Green Cyprus.com.